Η Βασιλική κοιμάται και εμείς τραβάμε βίντεο. Είναι ετοιμασία της δεύτερης πίτσας. Γεια σας. Να βάλουμε σε τέτοιο. Βιτάλης Χρήστος λέγουμε. Ετοιμάζω τις πίτσες. Ελπίζω να τις απολαύσετε όσο τις απολαμβάνουμε κι εμείς. Ευχαριστώ. Εντάξει, ξεκινήστε κύριε Ξυθάλη. Ευχαριστώ. Η ξαδέρφη μου η Τάνια εκεί πέρα. Και η γάτα μας στο τζάμι. Ζυμαράκι. Ζυμαρούλες. Τώρα πρέπει να ηρεμήσει το ζυμάρι μας για να γίνει το σχέδιο. Ωραία, πάμε να δούμε όμως την έτοιμη την πίτσα εμείς τώρα. Κοίτα Βασιλικούλα, ουάου, έτοιμη πιτσούλα. Αυτός η Βασιλική νηστάζει. Νηστάζει η Βασιλικούλα. Και τους δίσκους τους έχω για τα πενιρλάκια μας. Για ποια? Τα πιτάκια και τα πενιρλάκια. Α, εντάξει. Τέλεια. Μαμά μου. Μαμά, παπά. Μαμά δεν τις φαίνονται στην κάμερα. Πελώρια. Ποιον νοιάζει? Εμένα. Ένα αναμονή λοιπόν της δεύτερης πίτσας.